Καλησπέρα μάγκες μου, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars για μια ακόμη φορά, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για ένα update που έκανε το Brawl Stars. Θα το πω τώρα εγώ update, ok. Update θα γίνει σε λίγο καιρό, αλλά τέλος πάντων. Μα από ό,τι βλέπετε είμαι 10 tier και αφήνω μόνο τα Star Drops. Ναι. Για να τα κάνουμε opening. Θα αγοράσω και το plus και όταν φτάσουμε 100 subs giveaway θα γίνει. Ναι, ωραία skins έχει το pass. Ναι, μέχρι το 50 tier θα αφήνω τα star drops και ναι. Πήραμε την νέα παίκτρια Lumi εδώ. Ναι, το ένα update είναι ότι έβαλε τη Lumi στα credits. Ναι. Τι άλλο. Ξέχασα. Άλλαξε όταν μπαίνεις μάτς, ας πούμε, όχι μάτς. Να, αυτό εδώ το άλλαξε. Τώρα θα παίξουμε και ένα μάτς όσο μιλάμε. Βασικά δεν είναι ακριβώς update. Ακριβώς. Δεν είναι. Αλλά εγώ το θεωρώ σαν update. Μας δείχνει ένα μικρό spoiler ότι θα μπει no skin στο Chuck, στο Sam, που για τον Sam skin λίγο περίεργο μου φαίνεται εμένα. Και μάλλον legendary θα είναι. Δεν μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Έχουμε 5 cubes τώρα. Να, αυτή είναι η καινούργια brawler. Η Viper, τι να την πω. Ωραίος ο φεύγει. Ωραίος ο φεύγει. Nice. Καλά. Πήγε, get out. Τέλος πάντων. Βαράμε. Ήρθαμε εδώ. Βάλαμε τι πάτε. Top 2. Ωραία. Ναι. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Πάλι μικρό. Θέλω να τα κάνω έτσι μικρά και πολλά. Οπότε bye, τα λέμε.